Αναμφισβήτητα, ο ημάντας κίνησης στα σκούτερ είναι ένα από τα πιο σημαντικά εξαρτήματα για την καλή λειτουργία του κινητήρα. Κουβαλάει μεγάλο φορτίο, δουλεύει ασταμάτητα ανάμεσα σε τροχαλίες κινητήρα σε πολύ δύσκολες συνθήκες και προσπαθεί πάντα να αποδώσει το καλύτερο. Μια τέτοια μορφή εξάρτημα πρέπει να είναι ανθεκτικό και με κορυφαία ποιότητα. Στην εταιρεία μας ψάχνουμε πάντα να σας προσφέρουμε το καλύτερο και στην προκειμένη περίπτωση σας παρουσιάζουμε τους ημάντες μετάδοσης της Bando. Ο ημάντας της Bando κατασκευάζεται από 6 διαφορετικά τμήματα, με πιο σημαντικά αυτό της συμπίεσης τριβής με τις τροχαλίες και τα ενσωματωμένα νήματα έλξης. Οι ημάντες χωρίζονται σε δύο κατηγορίες, στο μονό και στον διπλό, οι οποίοι προσαρμόζονται ανάλογα με τα κυβικά εκατοστά του σκούτερ σας. Η Bando ιδρύθηκε το 1906 και διαθέτει 16 εργοστάσια σε όλο τον κόσμο και κατασκευάζει όλων των ειδών ημάντες μετάδοσης, βιομηχανικούς, αυτοκινήτων, μοτοσικλέτας και σκούτερ. Τα κεντρικά της βρίσκονται στο Kobe της Ιαπωνίας και είναι ο νούμερο 1 προμηθευτής OEM ημάντων κίνησης για τα περισσότερα εργοστάσια κατασκευής σκούτερ. Ο ημάντας θα φτάσει στα χέρια σας μέσα σε μια πολύ καλά σφραγισμένη συσκευασία, χωρίς να εκτίθεται στο περιβάλλον και με τυπωμένο τον κωδικό και το μοντέλο για το οποίο προορίζεται. Κάθε πότε πρέπει να αλλάζω τον ημάντο στο σκούτερ μου? Τι διάρκεια ζωής έχει ένας ημάντας? Τον πρώτο λόγο για να καθορίσουμε τη διάρκεια ζωής ενός ημάντα έχει ο κατασκευαστής. Ανατρέξτε στο εγχειρίδιο χρήσης του σκούτερ σας και διαβάστε τι συνιστά το εργοστάσιο. Επίσης, σημαντικό ρόλο για την καλή λειτουργία του ημάντα παίζει και ο αναβάτης. Οι πιο ήπιοι αναβάτες που δεν υποβάλλουν το σκούτερ τους σε ακραίες συνθήκες λειτουργίας ενδέχεται να μπορούν να διανύσουν περισσότερα χιλιόμετρα από κάποιον άλλον που πιέζει, ζορίζει, ανεβάζει θερμοκρασία στη μετάδοση. Στην δεύτερη περίπτωση, ο έλεγχος θα πρέπει να γίνεται πριν τα συνιστόμενα χιλιόμετρα αλλαγής του κατασκευαστή. Διαθέτουμε τη μεγαλύτερη γκάμα για ημάντες μετάδοσης ευρωπαϊκών σκούτερ. Επισκεφτείτε το site μας και μέσα από την εύκολη αναζήτηση προϊόντων βρείτε το δικό σας. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε.